δεύτερο προσκυνήσουμε και προσφέρσουμε το Βασιλείο Θεό. Το δεύτερο προσκυνήσουμε και προσφέρσουμε το Χριστό το Βασιλείο Θεό. Το δεύτερο προσκυνήσουμε και προσφέρσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο Θεό ημών. Ευλόγηση Κύριε τον Κύριο, Κύριε Θεός μου ενεργήθης όδρα. Εξομολόγηση με προπορέπε ενδύσεων αγορόμενων σου όσο σημάδιο. Εκτείνον τον ουρανό μας ιδέων στον άδων ενίδας σε υπερό αυτού. Ότι θείς την έθιμη επίβαση αυτού, ο περικαλών επιτερήμων ενέμων. Ο ποιός εγγένους αυτού πνεύματα και δημιουργούς αυτού ιερός λόγα. Ο θεμελιών υγιήν την ασφάλεια αυτής, που πληθύσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσος στον άπιον των περιβόλαιων αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιτιμήσεως που φεύξονται, από φωνής βροντίσου διάσωση. Αναβαίνουν στην όρη και κατεβαίνουν στην παιδεία, εις τον τόπον όντα θεμελίως αυτά. Όρια με διαλογή μου, εγώ δε ευχαριστήσω με τον Κύριο. Εκλείνει ανατολή από της γης και άλλον Υιός μη υπάρχει αυτούς, ευλόγηση εκείνη τον Κύριο. Ο ήλιος έρχονται δύσιν αυτού έθνους σκότος και η γέννη των εις. Όσον ελεγχθείτε έντος του Κύριε πάντες σοφία επίσης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίς ημών, Κύριε, δόξα σοι. Κύριε
σήμερα γενικά. Έτσι παρέχουν και τόσο συγγένει την κληρονομία σου και την κατάσχεσή σου τα πέρατα της γης. Ημανείς αυτούς εδάφους σιδράους και εργεραβαίους εντύψει αυτούς. Και ενήμαση τη σύνδετε παιδεύτε πάντες εκείων στη γη. Δουλεύσετε του Κυρίου εν φόβο και αγαλιάστε αυτό εν δρόμο. Δράξετε παιδείας μη υποτολογίστε Κύριος και απολύστε εξόδου δικαίας. Όταν η καθή εντάχτε εκτός αυτού, μακάρι οι πάντες υπερβιώνες επ' αυτό. Κύριε, εκεί επιθυμήσαν εντύπωτες μου. Πολύ επανίσταται με με. Πολύ λέγω στη ψυχή. Πού και στη σωτηρία αυτού εν το Θεό αυτού. Σε δε Κύριε Δημήτρο που η δόξα του και εξών κεφαλή. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξε και πεκουσέ με εξόρους Αγίου αυτού. Εγώ δεν κοιμήθη και ύπνουσα εξηγέρθον και Κύριος αδελήψεται μου. Πού φοβηθήσω με αποκριά από το λαό του Κύριος ενημιθυμένο. Ανάστα Κύριος ως τον Θεό, ότι εσύ επάταξας πάντα σου ευθύνοντας Ματέους, κοδόντας αμαρτωλών συνέχουσας. Του Κυρίου η σωτηρία και το λαό σου ευλογία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα. Κύριε Θεός,
αυτών και εμπλεξείται εις πόθη του μονιμάς. Επιστρέψει ο πόνος αυτού και φορήν αυτού και την κορυφή αυτού η αδικία αυτού καταδείξει. Εξομολογήσω του Κυρίου κατά τη δικαιοσύνη αυτού και ψαλώ το όνομα του Κυρίου του Ιησού. Κύριε ο Κύριος ημών, ως τα μαθώ το όνομά σου εν πάση τη γη, ότε πήγε μεγαλοπρέπειά σου περάνω του ουρανού. Εξ σώματος νηπίων και κοιταζόντων τα κρυπνήσεων, δεν έκατον εχθρός σου καταλήξει εχθρών και κρυπνή, ότι όψω με τους ουρανούς έργα των δακτύλων σου, σε μείνει και αστέραση έχει μεγρίωσας. Τι στην άνθρωπος ότι γνίσκει αυτού, ή ως ανθρώπου ότι επισκέφτει αυτόν, Πιλάτωσας αυτόν βραχή του παραγγέλου, δόξα και τιμή εν στεφάνος αυτόν και καρτέσας αυτόν επί τα έργα των Θεών. Πάντα υπέρταξες υποκάτω των οδών αυτού, πρόβατα και βόασα πάσα, έτετε και τα κτίνη του πετρί, τα πετεινά του ουρανού και τους συμφιές θαλάσσης, τα διαπορευόμενα τρίμους θαλασσών. Κύριε ο Κύριος ημών, ως τα μαθώ το όνομά σου εν πάση τη γη. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύμα και νύν και έγκυος αιώνας των αιώνων. Αλληλούια, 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 δόξα. Αλληλούια, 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 δόξα. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεού, και επίσημον Κύριε δόξα σοι. Lord.
Amen.
Vicrum
So
Amen.
Amen.
Πάσαν τελείαν Αγία Τελική και αναμάρτητον
Σύμβολο
Kyrie
Είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Του Κυρίου δεηθόμεν. Είπεν ο Κύριος, ούτω λαψάχωτο φως ημών έδωσε των ανθρώπων, όπως είδος ημών τα καλά έργα και δοξάσωση τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Είπεν ο Κύριος, ήτησε ο πίσω μου ευθύν ακολουθεί, απαρνησάσω εαυτό και ράτω των σταυρών αυτού, και ακολουθεί το μη. Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νύχια έγκυ στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάδης ελέησον ημάς, Κύριε ηλάς της αμαρτίας ημών. Βρέθηκας χώρες εξονομίας ημίν Άγιοι πίστης και ήλιας της ασθενείας ημών. Ένεκ του όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νύχια έγκυ στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης των άρτων ημών των επιούσεων δώσου ημίν σήμερα. Και άφησε μην το κλίματα ημών μας και εμείς φύγουμε τους ουφλέτες ημών. Εμείς ενέχεις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγγέλοι και δυνάμεις επί το μνήμα σου, και οι φυλάσσοντες απένε
θανάτω των θάνατον σκυλεύσας και έγεσιν δείξας ως Θεός, μη παρήδησους έκρασας την Κύρισου, δείξον την φιλανθρωπία σου ελεήμων, δέξε την λεπούσα σε Θεοτόκον, πρεσβεύουσα υπέρ ημών, και σώσον σωτήριμον, λαόν απεγνωσμένον. Σοφία. Όν ευλογητός Χριστός ο Θεός είναι πάντοτε νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σταυρός ο Κύριος ο Θεός, να έχει και μόνο τον πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, στην Ιερία Αυτού Εκκλησία, πόλη, ιερά μονή, ταύτη εις αιώνας αιώνων. Αμήν. Περαγία Θεοτό και σώσον ημάς. Η τιμιωτέρα των Ιχερουβίμ και ενδοξωτέρα ανασυλλήτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρους των λογοτεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, εγγύησιμον δόξα εσύ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε, ευλόγησον. Αναστάσε γλυκόν Χριστός, επιθυμός Θεός ημών, εσπεζίες των αρχαδικράμαγες συγκρός και δυνάμει και τους οποίους σταυρούν, προσεξείς δεν είναι γνωμένων σωμάτων, είχες ποιαν δόξου προδόξου και Ιωάννου, Παναγία με δόξων και πανεθήμων Αποστόλων, Παναγία με δόξων με γνωσίων και εθνών ημών, αδικαίων Θεών, Να ευχηθούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, με τις ευχές του Θεού Φιλεστάτου Επισκόπου Δερενίκης και γέροντος του Μοναχού Χριστοστό, των εκλεκτών αγαπητών αδελφών, ο αδελφός Χρυσόστομος, ο οποίος συνταχαντέγεται από εδώ και πέρα στην αδελφότερη της μονής μας και είναι ο 43ος αδελφός, είσαι η 61η ουρά μέσα στην περίοδο της διαγωνίας σου. Να ευχηθούμε λοιπόν όλοι μαζί, αγαπητοί αδελφέ, αυτή η όριμη απόφαση, η μεγάλη και σοβαρή απόφαση την οποία έλαβες, ήταν ένας πόθος ολόκληρης ζωής, να είναι εκείνη η οποία σε δώσει τη δυνατότητα να έχεις θέα Θεού, να εισοδεύσεις μέσα στα έγκατα, στα βάθη της πίστεως, τόσο ώστε να έχεις μια συνειδητή, βιωματική προσέγγιση στο γεγονός του της πίστεως και έτσι θα νιώσεις τη συντροφικότητα των Αγίων της Εκκλησίας, θα νιώσεις την παρουσία του Θεού μέσα στη ζωή σου και γι' αυτό και μόνο το αγαθό το οποίο θα έχει σαν εμπειρία ζωής από εδώ και πέρα, άξιζε τον κόπο να θυσιάσεις όλη σου τη ζωή και να λάβεις αυτή τη μεγάλη απόφαση. Ευχόμεθα με τη βοήθεια του Θεού και τη βοήθεια όλων μας να ανταποκριθείς σε αυτές τις προσδοκίες τις δικές σου τόσο όσο και στις προσδοκίες της Εκκλησίας, διότι και ο Μακαριότατος, ο Ελευθύνος, έδωσε την ευλογία του και ο Άγιος Πρωτοσύλλογος διευκόλυνε τα θέματα και όλοι εμπιστευτήκαμε τον αγαπητό μας Άγιο Βερενίκης, ούτως ώστε λοιπόν έχεις μια κληρονομιά που άρει μέσα στη ζωή σου. Η φόβο των Αγίων Πατέρων ημών, Κυρίσου Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον Δοξάζομαι τον Θεό, ευχαριστούμε την Παναγία μας, τους Αγίους μας, με την αγάπη τους και το έντος τους.
Ευχαριστούμε και τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο που μας συνοδεύει σε κάθε βήμα της ζωής μας. Ευχάριστο του Θεού να μας επισκιάζει και να μας οδηγεί στον δρόμο του Παραδείσου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους, αλλά κυρίως ευχαριστούμε εσάς που είστε πραγματικά ένας αγγελικός άνθρωπος. Σας ευχαριστούμε όλους τους ήχους. Θα τα πούμε και εσύ. Αύριο με το καλό.
αδελφέ.